τραγουδάει μου λένε. Παλαιστή! Α, πάρουμε να δείτε άκρη, Άρα η δουλειά. Κότα! Και εμένα τρικάμε το τίλε. Ξεκίνα τι, μην την ψάχνεις, δεν υπάρχει περίπτωση. Γεια σου, καλησπέρα. Μαλάκες το ξέρω, σκάτε το ξέρω, χωρίς ψάχνεις. Κάμερα το φόνο, πάτε τα μάτια να την κάνετε. Ρε μαλάκες, πόσο μαλάκες πλακούμα. Συγγνώμη. Κύριες μου. Σήμερα πανηγύρι. Τι πάτσα, ο γάτα. Κάτι βρήκες. Λοιπόν, είμαστε πάνω στο τρικάβαλο, έτσι. Βλέπεις 3 άτομα. Ο Θεός να βάλει το χέρι του, μας βάλει σε μια φυλακή. Πάλι. Τι σκύβεται ρε μαλάκα, θα τρομάξει ο άνθρωπος πάνω. Και με Δευτέρα το τρώξει ο μάνα. Έχει γίνει στο λάστιχο πίτα, λάστιχο το βλέπετε. Έτσι εδώ ματιά του, θα βλέπουμε ματιά του στην πρώτη μούρη. Ματιά του στην πρώτη μούρη. Τι κουνιέσαι ρε, μα δεν βλέπω που πάω. Θα πιάσουμε κάτω. Και τρίτη, πάμε για λαιμό. Σαν καρπούζι μαλάκα θα πιάσουμε εκεί μέσα. Πω, δεν υπάρχει.